ή άλλως είναι έξω, δεν τίθεται θέμα. Είναι σπρώξιμο, έχει δίκιο ο Εργοτέλης να φωνάζει. Και εδώ πάει αντικανονικά να σηκώσει τον Κούτρι ο Βανούσης. Άναψαν τα αίματα. Ο Αγγελάκης τα λέει με τον Καβουσάκη, ο οποίος διαμαρτύρεται για καθυστέρηση του Κούτρι. Πάμε στον Κώστα Γιαλιτάκη. Σε πολύ λίγο θα έχουμε την πρώτη κίνηση από πλευρά των φιλοξενούμενων, καθώς ήδη ετοιμάζεται να περάσει τον αγωνιστικό χώρο Μανώλης Φουκαράκης. Νέα νεύρα, με συγχωρείς Κώστα, γιατί ο Μπανούσης εξακολουθεί να αλλάζει κουβέντες εκεί με τους ανθρώπους του Εργοτέλη, παρόντος του Αγγελάκη. Ο Κούτρης τώρα θα σηκωθεί για να βγει με το φορείο. Έπεσαν οι τραυματιοφορείς. Αυτό δεν είναι ωραία εικόνα. Δεν είναι ωραία εικόνα αυτό σίγουρα. Αυτό δεν είναι ωραία εικόνα αυτό.